Μάθημα 1. Κριτικές επισκεπτών. Ξεκινήστε διαβάζοντας κριτικές από προηγούμενους επισκέπτες. Θα σας δώσει μια ιδέα για την ποιότητα του χώρου. Ναι. Οι κριτικές μπορούν να τονίσουν τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα. Συνήθως αναζητώ σχόλια σχετικά με την καθαριότητα και την εξυπηρέτηση. Αυτοί είναι σημαντικοί παράγοντες κατά την επιλογή διαμονής. Αυτή η οργανισμό θα βοηθάει να έχεις ρεαλιστικές προσδοκίες. Ακριβώς. Επιπλέον, μπορεί να σας βοηθήσει να αποφύγετε δυσάρεστες εκπλήξεις. Σίγουρα θα το έχω υπόψη μου για το επόμενο ταξίδι μου. Καλή τύχη με τον προγραμματισμό σας. Απειναθημάτιο, αίτηση πίζας. Χρειάζεστε περαιτέρω βοήθεια. Καλή τύχη με την αίτηση σας για φύγια. Σας ευχαριστώ. Εκτιμώ την υποστήριξή σας. Ελπίζω να πάνε όλα ομαλά για εσάς. Είμαι αισιόδοξος. Είναι λίγο αγχωτικό όμως. Μπορώ να φανταστώ. Απλώς κάτε το ένα βήμα τη φορά. Αυτό είναι το σχέδιο. Θα παραμείνω οργανωμένος. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Θα ξεπεράσεις. Ευχαριστώ. Θα σας ενημερώνω για την πρόοδό μου. Μάθημα 3. Επιλογές επωνυμίας. Ναι, πήρα άλλη μάρκα. Ας ελπίσουμε ότι είναι εξίσου καλό με το προηγούμενο. Έχω ακούσει καλά λόγια ΓΙ αυτό, οπότε είμαι αισιόδοξος. Αυτό είναι κάτι ησυχαστικό. Το να δοκιμάζετε νέα πράγματα μπορεί να είναι συναρπαστικό. Απολύτως. Το παν είναι να βρείτε αυτό που λειτουργεί καλύτερα για εσάς. Αυτή Μου αρέσει να Το ίδιο εξερευνώ και νέα εδώ. προϊόντα. Διατηρεί τα πράγματα φρέσκα και ενδιαφέροντα. Θα πρέπει να το τσεκάρω κι εγώ. Πείτε μου τι σκέφτεστε όταν το κάνετε. Μάθημα 4. Η ανθεκτικότητα του συντροφέα. Ένας μυθιστοριογράφος υπό τρομοκρατική επίθεση είναι ένα συναρπαστικό θέμα. Αξίζει να μουρμουρίζει η απελπισία για άλλη μια φορά, όχι ένα βίσμα νίκαια. Αλλά αρνούμε να εγκαταλείψω τα συγγραφικά μου όνειρα. Αυτό είναι το πνεύμα. Η ανθεκτικότητα είναι το κλειδί για κάθε συγγραφέα. Ναι. Κάθε πρόκληση είναι μια ευκαιρία για ανάπτυξη. Θαυμάζω αυτή την οτοπία. Είναι εμπνευσμένο για τους άλλους. Σας ευχαριστώ. Όλοι έχουμε τους αγώνες μας, αλλά πρέπει να συνεχίσουμε. Η δημιουργική Ας έκφραση συνεχίσουμε να αξίζει να στηρίζουμε ο ένας παλέψεις. τον άλλον στα ταξίδια μας. Μάθημα 5. Ταξιδιωτικά σχέδια. Ακούγεται χαλαρωτικό. Πώς θα ταξιδέψετε εκεί? Θα πάρω τρένο, είναι πιο άνετο. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Προτιμάτε τα τρένα παρά τα αεροπλάνα? Ναι, απολαμβάνω το τοπίο από το παράθυρο του τρένου. Συμφωνώ. Έχετε κάποια αγαπημένη διαδρομή? Η παραλιακή διαδρομή είναι όμορφη, ειδικά κατά τη δύση του ήλιου. Ουάου, μπορώ να φανταστώ. Έχετε ταξιδέψει με τρένο στο παρελθόν? Ναι, πολλές φορές. Είναι πάντα μια περιπέτεια. Αυτό με κάνει να θέλω να ταξιδέψω και με τρένο. Μάθημα 6. Επιλογές πρωινού. Περιλαμβάνεται πρωινό στο ξενοδοχείο.
Ναι, υπάρχει μια μικρή επιπλέον χρέωση. Αυτό είναι καλό να το γνωρίζουμε. Τι εξυπηρετούν? Έχουν μια ποικιλία επιλογών όπως αυγά και αρτοσκευάσματα. Ακούγεται νόστιμο. Σας αρέσει να δοκιμάζετε διαφορετικά πρωινά? Μου Και αρέσει να εγώ. ξεκινάω τη μέρα με Ποιο είναι κάτι το νέο. αγαπημένο σου πιάτο πρωινού? Μου αρέσουν πολύ οι τηγανίτες με σιρόπι. Ακούγεται τέλειο για πρωινή απόλαυση. Μάθημα 7. Συμβουλές για τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Να πάρουμε το λεωφορείο για την πόλη. Ναι, απλώς θυμηθείτε να πατήσετε την κάρτα σας κατά την επιβίβαση και την έξοδο για να πληρώσετε τον άβλο. Καλή συμβουλή. Είναι αξιόπιστη η υπηρεσία λεωφορείων. Είναι ένας βολικός τρόπος για να ταξιδέψετε. Πόσο συχνά κυκλοφορούν τα λεωφορεία? Έρχονται κάθε 15 λεπτά τις ώρες αιχμής. Είναι αρκετά συχνό. Υπάρχουν άλλες επιλογές μεταφοράς? Ναι, υπάρχει και μετρό κοντά. Μεγάλος. Θα ελέγξω τις διαδρομές πριν πάμε. Μάθημα 8. Τήρημα απόφασης. Είναι πάντα δύσκολο να επιλέξεις. Ζήτησες καμιά γνώμη? Ναι, ρώτησα μερικούς φίλους. Όλοι είχαν διαφορετικές ιδέες. Αυτό μπορεί να το κάνει ακόμα πιο δύσκολο. Σωστά, πάρα πολλές επιλογές. Θέλω απλώς να πάρω την Το έχεις καλύτερη περιορίσει απόφαση. καθόλου? Λίγο. Αλλά ακόμα νιώθω αβέβαιος. Ίσως πρέπει να γράψετε τα υπέρ και τα κατά. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Μπορεί να με βοηθήσει να καθαρίσω το μυαλό μου. Στα σίγουρα. Μερικές φορές βλέποντας το σε χαρτί το κάνει πιο εύκολο. Μάθημα 9. Θλίψη αναβλητικότητας. Γεια. Ανησυχείτε για την αναβλητικότητα? Ναι, και είναι μεγάλο πρόβλημα για μένα. Αναβάλω συνέχεια τα πράγματα. Καταλαβαίνω. Μπορεί να είναι τόσο δελεαστικό να καθυστερείτε τις εργασίες. Αυτή η Δοκίμασες να Πάντα βάλεις έχω μικρούς δύσκολους στόχους? σπασμούς. Όχι πραγματικά, αλλά αυτό ακούγεται χρήσιμο. Βοηθά να σπάσει τις εργασίες σε μικρότερα μέρη. Αυτό είναι λογικό. Θα δοκιμάσω αυτή τη μέθοδο. Μεγάλος. Ίσως νιώθετε και εσείς πιο ολοκληρωμένοι. Μάθημα 10. Και μνάει τη σανούζα. Απολύτως. Εκτός από τα παιχνίδια, τι κάνει τη βραδιά του παιχνιδιού σας ξεχωριστή? Νομίζω ότι τα σνακ και τα ποτά φτιάχνουν πραγματικά τη διάθεση. Ναι, τα νόστιμα σνακ μπορούν να κάνουν τα πάντα καλύτερα. Κύριε παρέα του, οι καλοί φίλοι το κάνουν αξέχαστο. Συμφωνώ. Το παν είναι να διασκεδάσουμε μαζί. Έχετε κάποιο αγαπημένο παιχνίδι για εκείνα τα βράδια? Μου αρέσει να παίζω παιχνίδια στρατηγικής. Βάζουν τους πάντες σε σκέψεις. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Και μόνο τρίτα πάρτι. Τα παιχνίδια για πάρτι είναι υπέροχα για γέλια και ανόητες στιγμές. Μάθημα 11. Δίσμα διατοφής.
Πρέπει να εξετάσω ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα διατροφής ή να περιορίσω ορισμένα είδη τροφών. Εξαρτάται πραγματικά από τους στόχους και τον τρόπο ζωής σας. Αυτό είναι λογικό. Θέλω να τρώω πιο υγιεινά. Ίσως το να ξεκινήσετε με μικρές αλλαγές θα μπορούσε να βοηθήσει. Σαν τι? Μπορείτε να δοκιμάσετε να προσθέσετε περισσότερα φρούτα και λαχανικά. Μου αρέσει αυτή η ιδέα. Ακούγεται διαχειρίσιμο. Ναι, και μπορεί να κάνει και τα γήματά σας πιο πολύχρωμα. Τα πολύχρωμα γεύματα είναι πάντα πιο ελκυστικά. Μάθημα 12. Πολύτιμη καθοδήγηση. Αυτό μπορεί να βοηθήσει πολύ. Μπορούν να παρέχουν χρήσιμες οδηγίες. Έχετε συνεργαστεί ποτέ με προπονητή? Ναι, είχα ένα μέντορα κάποτε και ήταν καταπληκτικό. Οι μέντορες μπορούν πραγματικά να αλλάξουν την οπτική σας. Τελειώνοντα. Έμαθα τόσο πολλά από την εμπειρία μου. Ποιο ήταν το πολυτιμότερο μάθημα που πήρατε? Να πιστεύω στον εαυτό μου, ανεξάρτητα από τις προκλήσεις. Αυτό είναι ένα δυνατό μάθημα. Μπορεί να αλλάξει τη ζωή. Μάθημα 13. Δύναμη συνεδεκίσει. Από αυτό το δεύτερο πρακτορείο γεννήθηκε αυτή η συμμετοχή. Η συμμετοχή είναι διάσημη στην κοινότητα. Ναι, πραγματικά έφερε κοντά τους ανθρώπους. Μου αρέσει το πώς ενθαρρύνει τη συνεργασία. Η συνεργασία μπορεί να οδηγήσει σε καταπληκτικές ιδέες. Η συνεργασία μας κάνει πιο δυνατούς. Συμμετείχατε σε κάποια εκδήλωση μαζί τους? Ναι, πήγα σε μερικά εργαστήρια. Ήταν υπέροχη. Θα πρέπει να προσπαθήσω να συμμετάσχω περισσότερο την επόμενη φορά. Μάθημα 14. Προχωρώντας μπροστά. Συμβαίνουν λάθη. Μάθετε και προχωρήστε. Φοβάμαι μήπως αποτύχω στη ζωή, όμως. Είναι φυσικό να νιώθεις έτσι. Όλοι βιώνουν την αποτυχία. Είναι αλήθεια, αλλά μπορεί να είναι δύσκολο να το αποδεχτεί κανείς. Καταλαβαίνω. Όλα είναι μέρος της ανάπτυξης. Πώς αντιμετωπίζετε τον φόβο της αποτυχίας? Υπενθυμίζω στον εαυτό μου ότι κάθε λάθος είναι ένα μάθημα. Αυτή είναι μια υπέροχη προοπτική. Πρέπει να το αγκαλιάσω. Ναι. Επικεντρωθείτε στο ταξίδι, όχι μόνο στον προορισμό. Μάθημα 15. Προτιμήσεις τέχνης. Ζωγραφική, τι γίνεται με εσάς? Μομέδο, αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Προτιμώ την ψηφική τέχνη. Η ψηφιακή τέχνη είναι τόσο ευέλικτη. Τι σου αρέσει να δημιουργείς? Μου αρέσει να σχεδιάζω χαρακτήρες και τοπία. Αυτό είναι ωραίο. Χρησιμοποιείτε κάποιο συγκεκριμένο λογισμικό? Ναι, χρησιμοποιώ κυρίως το Procreate και το Photoshop. Αυτές είναι δημοφιλείς επιλογές. Προσφέρουν εξαιρετικά εργαλεία. Θα ήθελα να δω κάποια από τις δουλειές σας κάποια μέρα. Μάθημα 16. Ιστορικοί αγώνες. Αυτές οι δυνάμεις έχουν σχεδόν καταστρέψει το έθνος μας στο παρελθόν. Μας ταλανίζουν ακόμα. Είναι ένας συνοικής αγώνας.
Ναι, η ιστορία μας έχει διδάξει πολλά μαθήματα. Πρέπει να μάθουμε από αυτά τα λάθη για να προχωρήσουμε. Ακριβώς. Η κατανόηση του παρελθόντος είναι ζωτικής σημασίας για την ανάπτυξη. Πώς πιστεύετε ότι μπορούμε να βελτιώσουμε το μέλλον μας? Με την προώθηση της ενότητας και της κατανόησης μεταξύ των ανθρώπων. Αυτή η ορολογική φωνοπόλη αδιάρροχος είναι απαραίτητος. Μαζί μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα καλύτερο μέλλον. Μάθημα 17. Πολιτιστικό σοκ. Ο Στιβ είχε μια διαφορετική εμπειρία από αυτή που είχε συνηθίσει στην αρχή. Ο Στίβ υπέφερε από πολιτισμικό σοκ, όλη του η ζωή φαινόταν διαφορετική. Αυτό μπορεί να είναι δύσκολο. Η προσαρμογή σε ένα νέο περιβάλλον απαιτεί χρόνο. Τι κάνει πραγματικά? Τι πιστεύεις ότι τον βοήθησε? Νομίζω ότι το να κάνεις νέους φίλους έκανε μεγάλη διαφορά. Ναι, η υποστήριξη από άλλους μπορεί να διευκολύνει τη μετάβαση. Η εκμάθηση για τη νέα κουλτούρα είναι επίσης σημαντική. Βοηθά στην οικοδόμηση κατανόησης και αποδοχής. Ας ελπίσουμε ότι τώρα νιώθει περισσότερο σαν στο σπίτι του. Μάθημα 18. Πούστο. Άκουσες αυτό το κορνάρισμα της χήνας? Ναι, ακούγεται πολύ δυνατά. Νομίζεις ότι μας αρέσει? Δεν νομίζω. Φαίνεται λίγο θυμωμένο. Ίσως θέλει φαγητό ή νιώθει ότι απειλείται. Αυτό μάλλον είναι αλήθεια. Οι χήνες μπορούν να είναι προστατευτικές. Έχω ακούσει ότι μπορούν να διώξουν τους ανθρώπους αν αισθάνονται ότι η περιοχή τους κινδυνεύει. Δικαίωμα. Νομίζω ότι θα κρατήσω αποστάσεις. Τι ωραία και ας απολαύσουμε το πάρκο από ένα ασφαλές σημείο. Ναι, ας βρούμε έναν ωραίο πάγκο μακριά από το κορνάρισμα. Μάθημα 19. Θαύματα του κήπου. Έχετε δει τον λαχανόκηπο στην πίσω αυλή? Ναι, φαίνεται καταπληκτικό. Τι λαχανικά καλλιεργούν? Έχουν ντομάτες, πιπεριές, ακόμη και μερικά καρότα. Ακούγεται νόστιμο. Θα σ' αρέσει η κυπουρική? Το κάνω. Είναι ικανοποιητικό να βλέπεις φυτά να αναπτύσσονται από σπόρους. Αυτή η γαγαγωτηρία φωναδάβρα. Επιπλέον, τα φρέσκα λαχανικά έχουν πολύ καλύτερη γύση. Απολύτως. Και υπάρχουν λουλούδια και ένα δέντρο επίσης. Είναι σαν ένας μίνι παράδεισος. Πρέπει να φυτέψουμε κάτι μαζί. Αυτό θα ήταν διασκεδαστικό. Ας το σχεδιάσουμε. Μάθημα 20. Αθλητικές συνθήκες. Έχετε ακούσει για τις συνθήκες των παικτών σε αυτό το πρωτάθλημα? Ναι, είναι περίεργο που έπρεπε να τους αποδεχτούν. Δεν είχαν άλλα πρωταθλήματα διαθέσιμα, σωστά. Αυτό πρέπει να ήταν Σε απογοητευτικό κάνει να για αναρωτιέσαι αυτούς. για τις επιλογές τους. Οι παίκτες αξίζουν καλύτερες ευκαιρίες για να αγωνιστούν. Ναι, και επηρεάζει και την καριέρα τους. Ελπίζω να ανοίξουν περισσότερα πρωταθλήματα σύντομα. Αυτό σίγουρα θα βοηθούσε όλους τους εμπλεκόμενους. Μάθημα 21. Παρακολούθηση καιρού. Έχετε ελέγξει τον καιρό σήμερα? Αυτή η ορόζη στη θέση της χειρακρόνη. Πώς είναι έξω? Έχει ήλιο τώρα, αλλά αργότερα αναμένεται βροχή. Αυτό είναι χαρακτηριστικό.
Ο καιρός μπορεί να αλλάξει τόσο γρήγορα. Μπορείτε να παρακολουθήσετε το μετεωρολόγο στην τηλεόραση για ενημερώσεις. Είναι πάντα καλό να Μου αρέσει ενημερώνεστε. να ελέγχω και το τηλέφωνο μου για γρήγορες ενημερώσεις. Αυτή η ώρα θα έπρεπε να αρχίσω να το κάνω πιο συχνά. Βοηθά στον προγραμματισμό δραστηριοτήτων για την ημέρα. Μάθημα 22. Η κίνηση της γης. Γνωρίζατε ότι η γη περιστρέφεται γύρω από τον ήλιο. Ναι, αυτό είναι συναρπαστικό. Πόσο καιρό παίρνει? Χρειάζονται περίπου 365 ημέρες για μια πλήρη περιστροφή. Είναι ένας ολόκληρος χρόνος. Τι γίνεται με την περιστροφή του? Η γη περιστρέφεται γύρω από τον άξονα της κάθε 24 ώρες. Γι' αυτό λοιπόν έχουμε μέρα και νύχτα. Ακριβώς. Ο ήλιος ανατέλει και δύει εξαιτίας αυτού. Η επιστήμη είναι τόσο ενδιαφέρουσα, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Εξηγεί τόσα πολλά για τον κόσμο μας. Μάθημα 23. Ομορφιά των Μαλδίβων. Έχετε ακούσει ποτέ για τις Μαλδίβες? Ναι, έχω ακούσει ότι οι παραλίες τους κόβουν την ανάσα. Πραγματικά είναι. Το νερό είναι τόσο καθαρό. Θα ήθελα να το επισκεφτώ κάποια μέρα. Είναι μια τέλεια απόδραση για χαλάρωση. Δεν μπορείτε αν είναι ακριβό να ταξιδέψετε εκεί. Μπορεί να είναι, ανάλογα με την εποχή και το ξενοδοχείο. Θα εξοικονομήσω χρήματα για αυτό. Ακούγεται αξίζει τον κόπο. Οριστικά. Θα είναι ένα ταξίδι αξέχαστο. Μάθημα 24. Τιμές περιήγησης. Είμαι περίεργος για τις τιμές περιηγήσεων σε αυτή την περιοχή. Ναι, ποιο είναι το εύρος τιμών για τις εκδρομές? Οι τιμές ποικίλουν ανάλογα με το είδος της εκδρομής. Αυτό είναι λογικό. Ορισμένες εκδρομές περιλαμβάνουν γήματα σωστά. Ναι, και άλλοι μπορεί να προσφέρουν ειδικές δραστηριότητες. Θα προτιμούσα μια περιήγηση που περιλαμβάνει τοπικές εμπειρίες. Και εγώ. Κάνει το ταξίδι πιο ευχάριστο. Ας δούμε να κάνουμε κράτηση σύντομα. Καλή ιδέα. Μπορούμε να σχεδιάσουμε μαζί την περιπέτειά μας. Μάθημα 25. Το ταξίδι του Μότσαρτ. Γνωρίζατε ότι ο Μότσαρτ ήταν μουσικός του αυτοκράτορα της Αυστρίας. Εκείνα Είχε τα μια χρόνια τόσο συνέθεσε αξιόλογη πολλά καριέρα. διάσημα κομμάτια. Είναι εντυπωσιακό το πόσα κατάφερε σε νεαρή ηλικία. Το ταλέντο του ήταν πραγματικά εξαιρετικό. Μου αρέσει να ακούω τη μουσική του. Είναι διαχρονικό. Απολύτως. Εμπνέει ακόμα και σήμερα τους μουσικούς. Θα πρέπει να πάμε σε μια κλασική συναυλία κάποια στιγμή. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Μάθημα 26. Φαντασία στο σύννεφο. Έχετε ποτέ κοιτάξει τα σύννεφα και έχετε φανταστεί πράγματα? Είναι σαν ένα παιχνίδι δημιουργικότητας. Κάποτε είδα ένα σύννεφο που έμοιαζε με άρμα. Αυτό είναι καταπληκτικό. Νιώσατε ότι θα μπορούσατε να το οδηγήσετε. Ναι, ήταν τόσο διασκεδαστική σκέψη. Η φαντασία κάνει τα πάντα πιο μαγικά.
Οριστικά. Είναι σαν να βλέπεις τέχνη στον ουρανό. Πρέπει να το κάνουμε πιο συχνά. Σύμφωνος. Το cloud watching είναι τόσο χαλαρωτικό. Μάθημα 27. Πολύχρωμες επιλογές. Έχετε δει αυτά τα νέα παπούτσια? Ναι, βγαίνουν σε διάφορα χρώματα. Φαίνονται υπέροχα. Ποιο χρώμα σας αρέσει περισσότερο? Ή εθρενό πρόσταπτε. Ωραία τα μπλε. Μου αρέσει και το κόκκινο. Το κόκκινο είναι το όνειρο. Σε ξεχώρισε. Ακριβώς. Όλα έχουν να κάνουν με το προσωπικό στυλ. Αυτή η ώρα θα ας επιλέξουμε αυτό που μας αρέσει και στους δύο. Ακούγεται τέλειο. Πάμε για ψώνια σύντομα. Μάθημα 28. Στάσεις λεωφορείων. Αυτό ακούγεται σαν μια καλή ιδέα. Ξέρετε πώς να βρείτε τις στάσεις του λεωφορείου? Ναι, συνήθως ελέγχω μια εφαρμογή στο τηλέφωνό μου. Δείχνει κοντινές στάσεις λεωφορείων. Ποια εφαρμογή χρησιμοποιείτε γι' αυτό? Χρησιμοποιώ το Citymap. Είναι πολύ χρήσιμο για τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Είναι διαθέσιμο σε όλες τις πόλεις. Οι περισσότερες μεγάλες πόλεις τα έχουν. Είναι αρκετά δημοφιλές. Μεγάλος. Πιστεύετε ότι δείχνει αφίξεις λεωφορείων σε πραγματικό χρόνο? Γιατί το κάνετε? Μπορείτε να δείτε πότε θα φτάσει το λεωφορείο. Αυτό είναι πολύ βολικό. Πρέπει να το κατεβάσω. Μάθημα 29. Εκδόσεις γίγαντες. Έχετε ακούσει για τους εκδοτικούς γίγαντες? Ναι, όπως ο Τιώσος Πιόλιτς και ο William ο Άντους Χόστ. Άλλαξαν τον κόσμο της δημοσιογραφίας, σωστά. Αυτή η ώρα τηλεόρασης το έκαναν Τι τις πιστεύετε για τον συγκλονιστικές εντυπωσιασμό ειδήσεις στις δημοφιλείς. ειδήσεις? Μπορεί να είναι διασκεδαστικό, αλλά συχνά στερείται βάθους. Αυτό είναι αλήθεια. Οι άνθρωποι θέλουν γεγονότα, όχι μόνο δράματα. Σωστά, αλλά μερικές φορές το δράμα πουλάει καλύτερα. Είναι μια δύσκολη ισορροπία για τους δημοσιογράφους. Μάθημα 30. Μεγάλη συγγραφής. Ποιος είναι ο αγαπημένος σας συγγραφέας? Θαυμάζω τον William Shakespeare. Τα έργα του είναι διαχρονικά. Υπήρξαν πολύ μεγάλοι συγγραφείς, αλλά ο Σέξπιρ ξεχωρίζει. Η γλώσσα του είναι τόσο πλούσια και ποιητική. Ποιο είναι το αγαπημένο σου έργο του Σέξπιρ? Έτερα το Ρωμαίος και η Ιουλιαίτα. Η ιστορία είναι τόσο τραγική. Προτιμώ τον Άμλετ. Είναι τόσο πολύπλοκο και βαθύ. Ο Σέξπιρ πραγματικά κατανοούσε τα ανθρώπινα συναισθήματα. Η επιρροή του στη λογοτεχνία είναι απίστευτη. Μάθημα 31. Διαπραγματευτικά ωφέλη. Αυτό είναι υπέροχο. Υπήρχαν άλλα ωφέλη που διαπραγματευτήκατε? Ναι, ζήτησε επιπλέον ημέρες διακοπών. Αυτό είναι έξυπνο. Ο περισσότερος ελεύθερος χρόνος είναι πάντα καλός. Και εγώ έτσι νόμιζα. Βοηθά στην ισορροπία επαγγελματικής και προσωπικής ζωής. Συμφώνησαν με αυτό. Ναι, ήταν αρκετά ευέλικτη με το αίτημά μου.
Αυτή είναι μια win-win κατάσταση. Σίγουρα είναι. Αισθάνομαι ότι εκτιμώ τη δουλειά μου τώρα. Οι ευτυχισμένοι εργαζόμενοι δημιουργούν έναν καλύτερο χώρο εργασίας. Μάθημα 32. Ανάγκες ηλιακού φωτός. Καλό να το ξέρετε. Και τι γίνεται με το φως του ήλιου, πόσο χρειάζονται. Τα φυτά χρειάζονται γενικά τουλάχιστον 6 ώρες ηλιακού φωτός την ημέρα. Αυτό ακούγεται πολύ. Και αν πάρουν πάρα πολλά. Το πολύ ηλιακό φως μπορεί να κάψει τα φύλλα τους. Λοιπόν, όλα είναι θέμα ισορροπίας, σωστά. Ακριβώς. Κάθε φυτό έχει τις δικές του ανάγκες. Πώς μπορείτε να μάθετε τι είναι καλύτερο για κάθε φυτό? Τσεκάρω στο διαδίκτυο ή διαβάζω βιβλία κυπουρικής. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Θα έπρεπε να μάθω περισσότερα γι' αυτό. Μάθημα 33. Χαλίβα θαλασσινών. Πρέπει να δοκιμάσετε τα φρέσκα θαλασσινά σε μία από τις τοπικές παράγκες με θαλασσινά. Ακούγεται νόστιμο. Ποια είναι η ειδικότητά τους? Έχουν καταπληκτικά τάκος ψαριών και αχιβάδα. Αυτή η αγρότη. Μου αρέσει να δοκιμάζω τοπικά πιάτα. Μπορείτε να γευτείτε τη φρεσκάδα σε κάθε μπουκιά. Εντάξει, πάρα. Όχι πραγματικά. Είναι αρκετά προσιτό για την ποιότητα. Δεν θα το Θα φροντίσω να μετανιώσεις. επισκεφτώ ένα. Μάθημα 34. Γεύθηση κέρνους. Οριστικά. Θα πρέπει επίσης να καθορίσουμε πώς θα κατανεμηθούν τα κέρδη. Σωστά, είναι σημαντικό να είμαστε ξεκάθαροι από την αρχή. Πρέπει να κάνουμε γραπτή συμφωνία. Ναι, αυτό θα βοηθούσε στην αποφυγή παρεξηγήσεων αργότερα. Πώς πρέπει να μοιράσουμε τα κέρδη. Ίσως με βάση τη συνεισφορά του καθενός. Αυτό ακούγεται δίκαιο. Η διαφάνεια είναι το κλειδί. Αυτή η θα βοηθήσει στη διατήρηση μιας καλής συνεργασίας. Ας συντάξουμε σύντομα τη συμφωνία μας. Μάθημα 35. Τεχνικοί κανόνες. Γνωρίζατε ότι κάποιοι αθλητές πήραν χρήματα και αποκλείστηκαν. Ναι, διάβασα για αυτό. Οι αεραστεχνικοί κανόνες μπορεί να είναι αυτοί. Είναι ενδιαφέρον πως οι κανόνες επηρεάζουν τις αθλητικές σταδιοδρομίες. Πολλοί αθλητές αντιμετωπίζουν δύσκολες Δεν θα έπρεπε επιλογές. να υπάρχει μεγαλύτερη ευελιξία στους κανόνες. Ίσως, άρα είναι περίπλοκο να το διαχειριστείς. Αληθής. Η εξισορρόπηση της δικαιοσύνης και του ανταγωνισμού είναι πρόκληση. Είναι μια συζήτηση σε που καλύτερες συνοικίζεται στον λύσεις στο μέλλον. αθλητισμό. Μάθημα 36. Μια ιστορική ιστορία. Έχετε ακούσει για την Ποκαχόντας, ήταν μόλις 12 όταν προσπάθησε να σώσει μια ζωή. Είναι μια συναρπαστική ιστορία. Παρακαλούσε για τη ζωή του πατέρα της κατά τη Η διάρκεια μιας γενναιότητά της ήταν σύγκρουσης. αξιοσημείωτη, αλλά δυστυχώς δεν άλλαξε το αποτέλεσμα. Είναι αποκαρδιωτικό. Φανταστείτε να είστε τόσο νέοι και να αντιμετωπίσετε τέτοιες προκλήσεις. Ξέρω. Δείχνει πόσο περίπλοκη μπορεί να είναι η ιστορία.
Αυτή η η ιστορία είναι γεμάτη με ιστορίες Πιστεύετε ότι η θάρρους και ιστορία της τραγωδίας. εξακολουθεί να είναι επίκαιρη σήμερα? Ναι, μας διδάσκει για την ενσυναίσθηση και την κατανόηση μεταξύ των πολιτισμών. Πολύ αληθινό. Είναι ένα δυνατό μάθημα για όλους μας. Μάθημα 37. Τα χόμπι έχουν σημασία. Έχω αποκλείσει συγκεκριμένες ώρες στο ημερολόγιο μου για χόμπι. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Ποια χόμπι σας αρέσουν? Λατρεύω τη ζωγραφική και την πεζοπορία. Με βοηθούν να χαλαρώσω. Μου αρέσει να διαβάλω και να ψήνω. Μου φέρνουν καρά. Είναι σημαντικό να βρίσκουμε χρόνο για αυτό που αγαπάμε, έτσι δεν είναι? Κερά βοηθά στη μείωση του άγχους και μας Ποιο κατά είναι το χαρούμενους. αγαπημένο σας βιβλίο για να διαβάσετε ενώ χαλαρώνετε? Μου αρέσουν πολύ τα μυστήρια. Να κρατούν στην άκρη. Αυτό είναι συναρπαστικό. Ίσως δοκιμάσω ένα μυστήριο την επόμενη φορά. Μάθημα 38. Ταξιδιωτικές τάσεις. Έχετε παρατηρήσει πόσο δημοφιλή έχουν γίνει τα ταξίδια στην ακτή του Ειρηνικού? Οι τουρίστες ηραίουν στην Είναι Καλιφόρνια κάθε καταπληκτικό. χρόνο. Τι πιστεύεις ότι τους ελκύει περισσότερο? Πιστεύω ότι είναι τα όμορφα τοπία και οι παραλίες. Και ο πολιτισμός. Η Καλιφόρνια έχει τόσα πολλά να προσφέρει. Αυτή η οργάνωση επιπλέον η Ποιο ηχηρή είναι του το φαγητού αγαπημένο είναι σας πιάτο επίσης από την απίστευτη. Καλιφόρνια? Τι τερεύω τα τάκος με ψάρι. Είναι φρέσκα και νόστιμα. Ακούγεται δελεαστικό. Θα πρέπει να τα δοκιμάσω την επόμενη φορά. Μάθημα 39. Διακήρυξη εργασιών. Πάντα καταλήγω συγκλονισμένος με τα έργα μου. Αυτή η οργάνωση βοηθά στη διάσπαση μεγαλύτερων εργασιών σε μικρότερες. Ναι. Με αυτόν τον τρόπο νιώθω λιγότερο άγχος και περισσότερο συγκεντρωμένος. Και μπορείτε να γιορτάσετε μικρές νίκες στην πορεία. Δικαίωμα. Κάνει την όλη διαδικασία πιο ευχάριστη. Επιπλέον, βοηθά να ορίσετε συγκεκριμένες προθεσμίες για κάθε εργασία. Αληθής. Αυτό με κρατά υπόλογο και σε καλό δρόμο. Χρησιμοποιείτε κάποιο εργαλείο για να το βοηθήσετε. Χρησιμοποιώ ένα πρόγραμμα σχεδιασμού και ορισμένες εφαρμογές στο τηλέφωνό μου. Μάθημα 40. Τατουάζ και απόψη. Η μητέρα μου είπε όχι στην ιδέα μου για τατουάζ. Πραγματικά, τι ήθελες να πάρεις? Σκέφτηκα ότι ένα τατουάζ στο χέρι μου θα ήταν ωραίο. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Τι σχέδιο σκεφτόσουν? Ίσως κάτι με νόημα, όπως ένα απόσπασμα ή ένα σύμβολο. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Χαράνε προσωπικό. Ακριβώς. Θέλω να αντιπροσωπεύει κάτι ιδιαίτερο. Έχετε σκεφτεί πώς μπορεί να επηρεάσει την καριέρα σας? Ναι, αυτό είναι μια ανησυχία, αλλά τελικά είναι επιλογή μου.